Έτοιμοι! Απολύτως! Αν γίνουν εκλογές, θα τις κερδίσουμε. Και να σου πω και κάτι. Το αισθάνομαι. Όπου και αν πάτε, το αισθάνεστε κι εσείς. Και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει, δεν θέλουμε κι εμείς. Και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε ναι, αυτό θέλουμε, είπαμε, και εμείς το αλλάξαμε. Και λέμε εντάξει, λέμε ότι και εμείς θέλουμε. Και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε, εμείς θέλουμε να γίνουμε. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να.